Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζω σε μία ακόμα εκπομπή της τέχνης της ακρόασης. Έχουμε ήδη εισέλθει στην πολύ σημαντική περίοδο για τη χριστιανοσύνη, την περίοδο της Μεγάλης Τεσσαρακοστής. Είναι η περίοδος που σταδιακά μας εισάγει στο πιο θαυμαστό, στο πιο αποκαλυπτικό και εσχατολογικό, θα λέγαμε θεολογικά, περιστατικό που μας κρατά ζωντανούς μέσα στον όρο χριστιανοσύνη, αυτό της Ανάστασης των παθών και της Ανάστασης του Ιησού Χριστού. Έτσι λοιπόν η τέχνη της ακρόασης θα αφιερώσει όλο αυτό το διάστημα της Μεγάλης Τεσσαρακοστής μέχρι και την Ανάσταση μια σειρά εκπομπών μελετώντας και διερευνώντας τα Ιερά Κείμενα. Σήμερα θα ξεκινήσουμε με ένα πολύ αγαπημένο μου Ευαγγέλιο και ελπίζω μέσα στην εκπομπή να καταφέρω να σας αποδείξω τους λόγους που αγαπώ τόσο πολύ το συγκεκριμένο Ευαγγέλιο. Αυτό είναι το Ευαγγέλιο του Ευαγγελιστή Μάρκου, το κατά Μάρκον Ευαγγέλιο. Ας ξεκινήσουμε τη διερεύνησή μας στην ιστορικότητα του Ευαγγελίου. Αρχικώς θα πρέπει να προσεγγίσουμε τη χρονολογία και τη συγγραφή του Ευαγγελίου. Οι χρονολογίες και οι συγγραφές των κειμένων, τα οποία προέρχονται από το μακρινό παρελθόν, όπως καταλαβαίνετε, είναι μια πολύπλοκη διεργασία για τους ιστορικούς. Απαιτούνται ώρες, μήνες, χρόνια σκληρής μελέτης για να αντλούμε τις πληροφορίες και κυρίως να μπορούμε να επανορίζουμε κάθε φορά τα σωστά κριτήρια, να αξιολογούμε με ορθό τρόπο όλες τις πληροφορίες και τις πηγές που μπορούμε να αντλήσουμε την πολυπόθητη αλήθεια των συμβάντων. Ας ξεκινήσουμε προσπαθώντας να μιλήσουμε για τη συγγραφή του Ευαγγελίου. Το πρώτο πρόβλημα που η ιστορία έχει να αντιμετωπίσει είναι πως τα Ευαγγέλια δεν έχουν επισήμως συγγραφείς. Δεν αναφέρονται δηλαδή οι συγγραφείς των κειμένων αυτών όπως μπορούμε να συναντήσουμε σε φιλοσοφικά κείμενα, στα κείμενα για παράδειγμα του Αριστοτέλη, του Πλάτωνα ή σε οποιοδήποτε άλλα ιστορικά κείμενα. Τις περισσότερες φορές έχουμε καταγράψει τους συγγραφείς αυτών των κειμένων. Ακόμα και σε άλλα εκκλησιαστικά κείμενα, τα οποία προηγούνται των Ευαγγελίων, και αυτά τα κείμενα είναι οι επιστολές του Αποστόλου Παύλου, εξ αρχής έχουμε με εμβληματικό τρόπο την αλήθεια του συγγραφέα. Ο Απόστολος Παύλος λέει ευθαρσώς «Εγώ ο Παύλος, ο Απόστολος του Κυρίου του Θεού, εγώ ο Παύλος». Υπάρχει λοιπόν ο συγγραφέας. Σήμερα θα λέγαμε ότι βρίσκουμε το manuscript, το copyright, ποιος έγραψε. Αυτό δεν υπάρχει στα Ευαγγέλια. Αργότερα, το 2ο αιώνα μετά τον Χριστό, η Εκκλησία ταυτίζει πλέον τα Ευαγγέλια μέσα από τις πηγές με συγκεκριμένες μορφές τις οποίες αποδίδεται η συγγραφή των Ευαγγελίων. Το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον είναι πολύ σημαντικό, γιατί όπως η ιστορική έρευνα μας έχει δείξει μέχρι σήμερα, είναι το αρχαιότερο των Ευαγγελίων και είναι το συντομότερο των Ευαγγελίων. Το αρχαιότερο των Ευαγγελίων. Υπάρχουν τρόποι και λόγοι που οι ιστορικοί έχουν παραδεχθεί πως κατά πάσα πιθανότητα το Ευαγγέλιο του Μάρκου είναι το αρχαιότερο. Και αυτό συμβαίνει για δύο σημαντικούς λόγους, θεωρώ. Ο πρώτος λόγος είναι ότι τα επόμενα Ευαγγέλια, το κατά Ματθαίον και το κατά Λουκάν Ευαγγέλιο, όπως φαίνεται από την μελέτη, έχουν χρησιμοποιήσει ως πηγή το Ευαγγέλιο του Μάρκου. Το 95% των περιγραφών των αφηγήσεων του κατά Μάρκον Ευαγγελίου το συναντάμε και στο Ευαγγέλιο του Ματθαίου και στο Ευαγγέλιο του Λουκά. Δηλαδή στην τριάδα των συνοπτικών Ευαγγελίων η μελέτη και η ανάγνωση μας δείχνει ότι οι επόμενοι δύο Ευαγγελιστές, ο Ματθαίος και ο Λουκάς, αντλούν τις πληροφορίες, αντλούν δηλαδή τις πηγές τους, κυρίως από τον Μάρκο. Το 90 με 95 λοιπόν της συγγραφής του κατά Μάρκον Ευαγγελίου το συναντάμε στο Ματθαίο. Άρα λοιπόν επικυρώνεται η πληροφορία του Μάρκου αργότερα από το Ματθαίο. Επίσης ένα άλλο σημαντικό γεγονός είναι πως και μέσα στο
Ευαγγέλιο μπορούμε να δούμε ότι στο 13ο κεφάλαιο, ένα σημαντικό κεφάλαιο, εκεί δηλαδή που έχουμε την προώρηση του Ιησού για την πτώση, την καταστραφή για δεύτερη φορά του ναού του Σολομώντος, αυτό χρονολογείται λίγο πριν κατά τους ιστορικούς την πτώση, η οποία συνέβη το 70 μετά Χριστόν, γιατί αποτελεί μια προφητεία όπως την αποτυπώνει, όπως την καταγράφει ο Μάρκος, μια προφητεία του Ιησού. Άρα την εποχή της συγγραφής του Ευαγγελίου δεν είχε συμβεί η πτώση της Ιερουσαλήμ. Άρα οι ιστορικοί λένε πως κατά πάσα πιθανότητα προηγείται της πτώσης του ναού του Σολομώντος. Ο πόλεμος μεταξύ των Ρωμαίων και των Εβραίων κράτησε 4-5 χρόνια, από το 66 δηλαδή μέχρι το 70. Άρα εικάζεται, χωρίς να είμαστε απολύτως βέβαιοι, ότι το Ευαγγέλιο συγγράφεται λίγο πριν την πτώση. Άρα στη συγγραφή του Ευαγγελίου βρίσκουμε το σημαντικότερο στοιχείο, την αρχαιότητά του. Άρα, όπως η ιστορική έρευνα μέχρι σήμερα έχει αποδείξει, είναι το αρχαιότερο όλων των Ευαγγελίων. Το δεύτερο που μπορούμε να προσδιορίσουμε είναι το συγγραφέα του Ευαγγελίου. Αυτό μπορούμε να το κάνουμε με δύο διαφορετικούς τρόπους, διερευνώντας τις εξωτερικές πηγές και διερευνώντας επίσης τις εσωτερικές πηγές, εκείνες δηλαδή που βρίσκουμε μέσα στο Ευαγγέλιο. Ας ξεκινήσουμε πρώτα από τις εξωτερικές πηγές. Η πρώτη αναφορά που έχουμε για το συγγραφέα, τον Ιωάννη Μάρκο, γίνεται από τον Παπία, μία σημαντική μορφή, έναν πρώτο αποστολικό πατέρα, ο οποίος έζησε στο τέλος του 1ου αιώνα και συγγράφει το έργο του στο τέλος του 1ου αιώνα μέχρι περίπου τις αρχές του 2ου. Μέσα λοιπόν από τη συγγραφή του Παπία, η οποία κυρίως στηρίζεται στην προφορική παράδοση, όπως ισχυριζόταν, γιατί ο Παπίας ισχυριζόταν πως γνώριζε τον Απόστολο Ιωάννη και μέσα από τον Απόστολο Ιωάννη μπορούσε να αντλήσει πολύ σημαντικές πληροφορίες για το έργο, τη διδασκαλία και την επίγεια πορεία του Ιησού Χριστού. Έτσι λοιπόν ο Παπίας αναφέρεται στον Ιωάννη Μάρκο. Αργότερα αυτή η πληροφορία, αν και ο Παπίας για πολλούς ιστορικούς δεν θεωρείται απολύτως ένα αξιόπιστο πρόσωπο ως προς την απόλυτη εκδοχή των αφηγήσεών του, για ό,τι αφηγείται, παρά τα αυτά επικυρώνεται σε ένα μεγάλο βαθμό από μια δεύτερη πολύ σημαντική φυσιογνωμία του 3ου αιώνα, τον Ευσέβιο, τον επίσκοπο Καισαρίας Ευσέβιο. Ο Ευσέβιος ήταν μια πολύ σημαντική πρώτη χριστιανική μορφή, ο οποίος θεωρείται πολύ μορφωμένος, γνώρισε φιλοσοφία, ήταν γνώστης των κειμένων του Πλάτωνος και στο χώρο της θεολογίας είναι μια πολύ σημαντική μορφή γιατί καταγράφει ένα πολύ μεγάλο μέρος της ιστορίας και μάλιστα θεωρείται ο ιδρυτής της εκκλησιαστικής ιστορίας μέσα από τη μεγάλη αποτύπωση όλων των γεγονότων στο συγγραφικό έργο του Ευσέβιου. Έτσι λοιπόν μέσα από τον Ευσέβιο συναντάμε πάλι την αναφορά του για τον Παπία και το σύνδεσμο του Ιωάννη Μάρκου με το πρώτο, το αρχαιότερο Ευαγγέλιο, όπως είπαμε. Η δεύτερη μας προσέγγιση είναι μέσα από την Καινή Διαθήκη και κυρίως μέσα από τις πράξεις των Αποστόλων. Αρχικώς συναντάμε τον Ιωάννη Μάρκο στο σπίτι της μητέρας του, όταν απελευθερώνεται με θαυμαστό τρόπο από τη φυλακή ο Απόστολος Πέτρος, στο 12ο κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων, μας πληροφορεί η Γραφή ότι και αφού εσκέφθη ο Πέτρος, ήλθε στην οικία Μαρίας της μητρός του Ιωάννου, του επανομαζόμενου Μάρκου, όπου ήσαν ικανοί, συνηθισμένοι και προσευχόμενοι. Ήταν το σπίτι δηλαδή της μητέρας του Ιωάννη Μάρκου, όπου τον πρώτο καιρό μαζευόντουσαν οι πρώτοι ακόλουθοι του Ιησού για να προσευχηθούν, για να συνομιλήσουν μεταξύ τους σε ένα πρώτο είδος κοινωνίας, εν Χριστώ κοινωνίας. Αργότερα συναντάμε μια πολύ καθοριστική, θα έλεγα, πληροφορία από τον Απόστολο Πέτρο στην πρώτη επιστολή του Πέτρου. Στο τέλος λοιπόν της επιστολής, όταν
σημαίνουν οι χαιρετισμοί του Αποστόλου Πέτρου, γράφει ο Απόστολος πως «Σας ασπάζεται η εν Βαβυλώνη συνεκλεκτή εκκλησία και Μάρκος ο Υιός μου». Εδώ λοιπόν αποτυπώνεται μια ισχυρή σχέση μεταξύ του Ιωάννη Μάρκου και του Πέτρου, εφόσον ο Πέτρος αποκαλεί τον Ιωάννη Μάρκο Υιό του. Και η λέξη εν Βαβυλώνη σημαίνει τη Ρώμη, είναι αναφορά στη Ρώμη. Εκεί λοιπόν είναι το σημαντικό στοιχείο της σχέσης του Ιωάννη Μάρκου με τον Πέτρο. Η παράδοση λοιπόν, η εκκλησιαστική παράδοση αναφέρει ότι ο Ιωάννης Μάρκος ακολουθεί τον Απόστολο Πέτρο στη Ρώμη, στο τελευταίο ταξίδι του Αποστόλου Πέτρου στη Ρώμη, πριν το μαρτύριό του, το οποίο συνέβη γύρω στο 64 με 65 μετά Χριστόν, όταν ήταν αυτοκράτορας στη Ρώμη ο Νέρονας. Εκεί η παράδοση μας λέει ότι ο Απόστολος Πέτρος αφηγείται όλα τα γεγονότα, όλα τα περιστατικά, τη διακονία, τα θαύματα, τους εξορκισμούς, τη δίκη, το μαρτύριο, τα πάθη και την Ανάσταση του Ιησού στον Ιωάννη Μάρκο, και καθ' υπαγόρευση λοιπόν του Πέτρου ο Ιωάννης Μάρκος καταγράφει όλα τα δρόμενα, όλα τα γεγονότα. Έτσι υπάρχει ένας σημαντικός συνδετικός κρίκος στην ιδιαιτέρω σημαντική φυσιογνωμία του Αποστόλου Πέτρου, ο οποίος γνωρίζει πραγματικά τι συνέβη, και ο Μάρκος είναι αυτός που αποτυπώνει τα λεγόμενα, την αφήγηση, τις αναμνήσεις θα λέγαμε του Αποστόλου Πέτρου. Και όπως θα δούμε στη συνέχεια, αυτό δεν θα λέγαμε ιστορικά με την καταγραφή του Ευαγγελίου, γιατί η καταγραφή του Ευαγγελίου έχει αυτή την γρηγοράδα, έχει αυτή τη ζωηράδα. Όταν κάποιος γράφει γρήγορα κάποιου άλλου ανθρώπου τις έντονες αναμνήσεις, υπάρχει λοιπόν μία ζωηράδα, μία γρηγοράδα στον γραπτό λόγο του Ιωάννη Μάρκου. Προφανώς, όπως η ιστορία λέει, αυτό συνέβη μέσα από την αφήγηση στην εβραϊκή ή σημιτική γενικά σύνταξη του λόγου του Αποστόλου Πέτρου στα εβραϊκά, και ο Μάρκος ταυτόχρονα έκανε τη μετάφραση στην ελληνική γλώσσα. Αυτό πιστοποιείται επίσης από την φιλολογική ανάλυση, θα λέγαμε, του κατά Μάρκον Ευαγγελίου, η οποία προδίδει ένα είδος απλοϊκής, ρεαλιστικής και μίας, θα λέγαμε, άκομψης εντός εισαγωγικών ελληνικής γλώσσας, ειδικά αν την συγκρίνουμε με τα επόμενα Ευαγγέλια. Όσο προχωρούν χρονολογικά τα Ευαγγέλια, δηλαδή συνεχίζουμε δηλαδή στο κατά Ματθαίον, στο κατά Λουκά και φτάνοντας στο Ιωάννιο Ευαγγέλιο, βλέπουμε ότι και η ελληνική γλώσσα βελτιώνεται. Αν συγκρίνουμε δηλαδή την ελληνική γραφή του κατά Ιωάννη Ευαγγελίου με του κατά Μάρκον, βλέπουμε ότι τα ελληνικά, η σύνταξη, ο λόγος σαφώς είναι πλουσιότερος, καλύτερος, εμπλουτισμένος, με πολύ ομορφότερες λέξεις. Αυτό όμως δεν έχει να κάνει καθόλου με την αλήθεια του Ευαγγελίου του Μάρκου, με τη σημαντικότητά του, την αρχαιότητά του και τον τρόπο, το θεολογικό τρόπο, μέσα από την αφηγηματική δραματουργία του Ευαγγελίου, συναντάμε στη γραφή του Μάρκου. Αργότερα λοιπόν, εφόσον πιστοποιείται μέσα από τα κείμενα της Καινής Διαθήκης η σχέση του Μάρκου με τον Απόστολο Πέτρο, η οποία μας κατοχυρώνει την αλήθεια του λόγου του, εφόσον ο Απόστολος Πέτρος ήταν τόσο σημαντικός στην ιστορία του Ιησού, αυτόπτης, αυτίκος μάρτυρ, άρα βλέπουμε ότι όλος ο λόγος του κατά Μάρκου Ευαγγελίου έχει την καλύτερη δυνατή πηγή. Αργότερα συναντάμε τη σχέση πάλι του Ιωάννη Μάρκου και με τον Απόστολο Παύλο. Καταγράφεται λοιπόν στις πράξεις των Αποστόλων ότι ο Ιωάννης Μάρκος ακολουθεί τον Παύλο και τον Βαρνάβα στις περιοδίες. Για παράδειγμα, υπάρχουν πολλές αναφορές, θα διαβάσω λίγες έτσι ενδεικτικά. Στις πράξεις των Αποστόλων στο 13ο κεφάλαιο, 5η παράγραφο, συναντάμε πως και όταν
ήλθον στην Σαλαμίνα εκήρυτον των λόγων του Θεού εν τες συναγωγές των Ιουδαίων. Είχον δε και τον Ιωάννην υπηρέτην, αναφέρεται ως βοηθός, ως υπηρέτης του Αποστόλου Παύλου και του Βαρνάβα. Επίσης υπάρχει ένα περιστατικό που πρωταγωνιστεί έμεσα, θα λέγαμε, ο Ιωάννης Μάρκος, ο οποίος δεν αναφέρεται συχνά, δεν είναι μια πρωταγωνιστική φυσιογνωμία που συναντάμε στις πράξεις των Αποστόλων. Παρά τα αυτά, πρωταγωνιστεί σε μια διένεξη, σε ένα διαπληκτισμό μεταξύ του Αποστόλου Παύλου και του Βαρνάβα. Στο 13ο κεφάλαιο των πράξεων μαθαίνουμε πως αποπλεύσαντας δε από της Πάφου ο Παύλος και περί αυτών ήλθον στην πέρκη της Παμφιλίας. Ο δε Ιωάννης, ο Ιωάννης Μάρκος δηλαδή, χωριστής από αυτόν υπέστρεψεν εις τα Ιεροσόλυμα. Τους εγκαταλείπει δηλαδή για κάποιο λόγο, φεύγει, δεν ακολουθεί. Και μάλιστα αυτό ως καταγράφεται αργότερα στις πράξεις των Αποστόλων, αποτελεί και το λόγο που χώρισε ο Απόστολος Παύλος με τον Βαρνάβα, γιατί δεν ήθελε να τους ακολουθήσει ο Ιωάννης. Για παράδειγμα θα αναφέρω μια άλλη περικοπή από το 15ο κεφάλαιο των πράξεων των Αποστόλων, στον 37ο στίχο. Και ο μεν Βαρνάβας εστοχάστη να συμπεριλάβει τον Ιωάννη, το λεγόμενον Μάρκον. Ο Βαρνάβας ήθελε να τους ακολουθήσει. Ο Παύλος όμως έκρινε άξιον τον αποχωριστέντα από αυτόν από της Παμφιλίας και μη συνακολουθήσαντα αυτούς εις το έργο, τούτο να μη συμπεριλάβωση. Συνέβη λοιπόν ερεθισμός, διαπληκτίστηκαν δηλαδή, ώστε απεχωρίστησαν απαλλήλων και ο μεν Βαρνάβας παραλαβών των Μάρκων εξέπλευσε εις Κύπρον. Δεν θα σταθούμε σε άλλες λεπτομέρειες γι' αυτό. Όλα αυτά τα αναφέρομαι για να δούμε ότι εν τέλει ο Ιωάννης Μάρκος συνδέεται απολύτως και με τον Απόστολο Παύλο και με τον Απόστολο Πέτρο. Άρα λοιπόν υπάρχει πιστοποίηση της ταυτότητας του Ευαγγελιστή σε σχέση με το κατά Μάρκον Ευαγγέλιον, το οποίο την ταυτότητά του τρόποντινά μπορούμε να την αποδείξουμε και από εξωτερικές πηγές, δηλαδή από τον Παπία, από την ιστορική καταγραφή και αργότερα από τον Ευσέβιο Κεσαρίας και μέσα από τις πράξεις των Αποστόλων.